Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Είναι το TV War του Mad και του Metal Hammer, βεβαίως. Και στα χέρια μου κρατώ το Red Flows, το πρώτο άλμπουμ των Raw Insect. Πρόκειται για ένα συγκρότημα το οποίο έχει έδρα την Αθήνα και παίζει ένα σύγχρονο death metal με thrash αναφορές, με κάποια progressive στοιχεία. Και στο στούντιό μας σήμερα φιλοξενούμε τον κιθαρίστα και τραγουδιστή του συγκροτήματος, τον Κώστα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, πες μου δύο πράγματα για τους Raw Insect. Από πότε κρατάει αυτή η μπάντα? Έχουμε αρχίσει περίπου τέλη 2005, αρχές 2006 και από τότε έχουμε αλλάξει μέλη πολλά κτλ. Έχουμε ηχογραφήσει ένα demo που λεγόταν demo 2007 και μετά βγάλαμε απλά το δίσκο, πολλά live και φτάσαμε μέχρι εδώ που είμαστε τώρα. Μάλιστα. Ποιες ήταν οι σκέψεις σου όταν ξεκινούσες αυτό το συγκρότημα, τι ήθελες να φτιάξεις? Προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Αυτό δηλαδή μην είναι πάλι μία από τα ίδια, δεν ενδιαφέρει και κανέναν έτσι κι αλλιώς. Προσπαθούμε να κάνουμε κάτι καινούριο. Τώρα βρήκαμε αυτό το δρόμο μέσα από το thrash, ας πούμε, το death κτλ. Σιγά σιγά βάζουμε και άλλες επιρροές που θα ακουστούν στο δεύτερο δίσκο. Πόσο εύκολο είναι για μια μπάντα να μπορέσει να ξεχωρίσει? Η προσφορά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Σήμερα και ο ανταγωνισμός είναι παγκόσμιος. Υπάρχουν πάρα πολύ καλά συγκροτήματα σε αυτό το χώρο, τα οποία έρχονται είτε από την Ευρώπη, Gojira ένα παράδειγμα, είτε από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Τι είναι αυτό το στοιχείο το οποίο θέλεις να βάλεις μες στη μουσική σου που θα σε κάνει να ξεχωρίσεις? Άμα το ήξερα θα το βάζα. Αλλά το ψάχνουμε. Κάτι ας πούμε progressive, έτσι, κάτι που να κινεί το ενδιαφέρον σε εμάς κυρίως και μετά στους άλλους. Το Red Flows κυκλοφόρησε πριν από ένα περίπου χρόνο, 1,5. Πώς έχει πάει μέχρι τώρα? Εντάξει, ό,τι έχουμε δώσει εμείς σε live, εκεί δηλαδή γίνονται κυρίως πωλήσεις. Τώρα παίρνουμε και κάποιες ανταποκρίσεις, ας πούμε, από άκυρες χώρες, δηλαδή από Γουατεμάλα, από Ιαπωνία και από Γερμανία. Ψιλοκαλά πάει. Εντάξει, για αρχή είναι καλά, ας πούμε. Μάλιστα. Και το καινούργιο υλικό το οποίο δουλεύετε αυτή την εποχή, πόσο πολύ θα φύγει από αυτό που ακούμε στο Red Flows? Αρκετά. Αρκετά, γιατί και από το demo, ας πούμε, που είχαμε βγάλει στο Red Flows υπάρχει έτσι μεγάλη διαφορά. Υπάρχει μια εξέλιξη, ας πούμε. Στο δεύτερο δίσκο θα ανοίξουν επιρροές κι άλλο. Ήδη δηλαδή αυτά που γράφουμε είναι αρκετά διαφορετικά. Χωρίς να φεύγει η ταυτότητα της μπάντας, φυσικά όμως. Μάλιστα. Μέχρι στιγμής οι Raw Insect έχουν δείξει έτσι μια ιδιαίτερη κινητικότητα όσον αφορά την συναυλιακή δραστηριότητά τους. Έχετε φύγει στο εξωτερικό, έχετε κάνει περιοδίες, μίλησε μου λίγο για αυτά. Αρχίσαμε εδώ πέρα τι κάναμε live. Αθήνα και εκτός Αθήνας. Έχουμε πάει σε αρκετές πόλεις στην Ελλάδα. Μετά πήγαμε μια περιοδία Αγγλία, Ιρλανδία, Σκωτία. Η Ιρλανδία είχαμε παίξει με τη Σουηντάκρα, μετά κάποια τοπικά live στη Σκωτία και Αγγλία. Γυρίσαμε εδώ, κάναμε πάλι κάποια live εδώ. Και μετά πήγαμε τώρα στο καλοκαίρι που πέρασε έτσι, ένα mini tour με το Simulation σε κάποιες χώρες, έτσι, Ελβετία, Ιταλία, Ολλανδία. Παίξαμε και με τους Christians σε ένα έτσι mini festival, ξέρω, στην Ολλανδία. Εντάξει, καλά είναι. Αυτά τα πράγματα πώς τα οργανώνετε, πώς τα φτιάχνετε? Έχετε βρει κάποιο management, κάποιο agency το οποίο σας βοηθά ή το κάνετε μόνοι σας? Το live που κάναμε στην Ιρλανδία, ας πούμε την περιοδία αυτή, το είχε κλείσει ένα agency ελληνικό, το Pandora's Box Booking. Από εκεί και πέρα τα κάνουμε μόνοι μας. Ας πούμε, αυτή η περιοδία που κάναμε με το Simulation το καλοκαίρι έγινε με ένα πολωνικό agency, Massive Music. Γενικώς δεν έχουμε κάτι σταθερό. Ό,τι μας κάτσει, με αυτό προχωράμε. Ότι κάνει μια καλή έτσι, συμφωνία, ας πούμε. Ναι. Τι μαθαίνετε από αυτές τις περιοδίες, από αυτές τις εμφανίσεις στο εξωτερικό? Πόσο διαφορετικά είναι τα πράγματα από ένα live στο οποίο φεύγετε από το σπίτι σας, παίζετε και γυρνάτε στο σπίτι σας, από την εμπειρία του δρόμου? Όσο και να φαίνεται περίεργο, έχουμε πολύ περισσότερο άγχος όταν παίζουμε στα live που φύγουμε από το σπίτι μας. Γιατί είναι δικοί σου άνθρωποι κτλ. Έξω δεν σε ξέρει κανένα σε προσωπικό επίπεδο. Ναι, πρέπει να σε μάθει όμως, πρέπει να τα δώσεις όλα. Είναι πιο μεγάλες απαιτήσεις έξω, είναι όλα πολύ πιο οργανωμένα. Οπότε μπαίνεις και εσύ στο τρυπάκι να είσαι πολύ εκεί, ας πούμε. Και επειδή λείπεις και από το σπίτι σου, το μόνο πράγμα που σκέφτεσαι ότι είναι ότι έχω να κάνω ένα live, ξέρω, και τίποτα άλλο. Εδώ πέρα, όταν τελειώσει το live, όταν δεν παίζει το live, σκέφτεσαι ότι είναι και αυτός ο γνωστός εκεί, το ένα και το άλλο. Αυτό το πράγμα. Ξέρεις, για ένα συγκρότημα καινούριο, το σημαντικότερος παράγοντας προκειμένου να ξεκινήσει να δουλεύει έτσι, σε πιο επαγγελματικά εντός εισαγωγικών, αν θέλεις, πλαίσια, είναι το να είναι ικανό να βγει στον δρόμο, να περιοδεύσει, να αφήσει το σπίτι του, να επενδύσει χρήματα. Γενικότερα είναι μια σκέψη η οποία είναι πολύ πιο πολύπλοκη και πολύ πιο δύσκολη από όσο ίσως τη φαντάζεται κάποιο ο οποίος είναι έξω από τον χώρο. Θέλω να σε ρωτήσω κατά το πόσο οι Raw Insect είναι αφοσιωμένοι σε αυτό το πράγμα και πρόθυμοι να επενδύσουν ενέργεια, χρήματα, διάθεση προκειμένου να εκτεξευτεί το όνομα, εάν αυτό γίνει. Τώρα με τους Raw Insect απλά προσπαθούμε πολύ. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι κάνουμε ό,τι μπορούμε. Και κάνουμε ό,τι δεν μπορούμε κιόλας. Αυτό. Μάλιστα. Μίλησε μου λίγο για το νέο υλικό, πότε θα κυκλοφορήσει?
Αν πάνε όλα καλά, θα ηχογραφηθεί κάπου το καλοκαίρι. Λέμε να κλείσουμε έτσι 1 μήνα, 1,5 στο στούντιο και να το γράψουμε όλο εκεί. Χωρίς να υπάρχει απόσπαση τώρα από άλλα πράγματα. Τώρα μετά είναι τα διαδικαστικά που μπαίνουν στη μέση που δεν έχουν να κάνουν με τη μουσική. Όσο πιο γρήγορα κινηθούν αυτά, τόσο πιο γρήγορα θα βγει ο δίσκος. Ελπίζω μέσα στο 2013, το πολύ αρχές του 2014, να κυκλοφορήσει. Πόσο πολύ σου χαλάει την ψυχολογία το γεγονός ότι υπάρχουν όλα αυτά τα διαδικαστικά τα οποία δεν έχουν να κάνουν καθόλου με την καλλιτεχνική πλευρά της μουσικής, αλλά είναι καθαρά εμπορικά πράγματα? Πολύ. Πολύ, αλλά είναι αναγκαστικά γιατί και η μουσική δουλεύει σε μια βιομηχανία, όπως όλα τα πράγματα, και πρέπει να γίνουν αυτά. Άμα θέλεις, δηλαδή υπάρχει η μουσική, υπάρχει το κοινό. Για να φτάσει η μουσική από το κοινό, υπάρχουν 1002 φίλτρα που πρέπει να περάσουν που μόνο με τη μουσική δεν έχουν να κάνουν. Ναι. Οπότε, άμα δεν μπει σε αυτά τα φίλτρα, δεν θα φτάσει ποτέ η μουσική στον κόσμο. Σωστό. Πώς την παλεύει ένα ελληνικό συγκρότημα NET 2012 εδώ με όλη την κατάσταση που επικρατεί? Ναι. Δεν ξέρω αν την παλεύει για αρχή. Γίνονται προσπάθειες όμως, μην είμαστε άδικοι, και νομίζω η Ελλάδα είναι πολύ καλύτερη από ό,τι ήταν σε σχέση με παλαιότερα και οργανωτικά, δηλαδή και το επίπεδο των παντών έχει εκτοξευθεί. Δηλαδή από τα live που έχουμε κάνει έξω, δεν βλέπω καμιά διαφορά ότι οι μπάντες είναι καλύτερες εκεί. Απλά όλα τα υπόλοιπα που αναφέραμε πριν είναι πολύ πιο οργανωμένα και σπρώχνουν τις μπάντες να κάνουν κάτι καλύτερο. Δηλαδή πράγματα, εμπόδια που έχουμε εδώ πέρα, έξω είναι δεδομένο ότι δεν θα τα έχουν. Δεν ξέρουν καν ότι υπάρχουν δηλαδή. Έχω ακούσει για live, ας πούμε, ότι έχει κοπεί το ρεύμα. Έχει μπει η αστυνομία μέσα σε live και έχει σταματήσει το live. Αυτό το έλεγα, ας πούμε, σε κάποιους ανθρώπους έξω και δεν το πιστεύανε. Γελάγανε. Ναι. Αλλά από εκεί και πέρα, νομίζω ότι αν δημιουργηθεί ανάγκη πολύ έντονα να γίνει κάτι στην Ελλάδα και μπει ο Χαβαλές λίγο στη δεύτερη μοίρα, θα γίνει κάτι πολύ μεγάλο. Μάλιστα. Λοιπόν, το βίντεο που θα δούμε σήμερα εδώ στο TV War είναι για το κομμάτι που ανοίγει το δίσκο, είναι για το Wall of Grit, σωστά? Ναι. Θα έλεγες πως είναι ένα ενδεικτικό κομμάτι των Rolling Sect? Σε αυτό το δίσκο, ναι. Ίσως είναι το πιο γρήγορο και γι' αυτό βάλαμε αυτό live. Δηλαδή είναι το τραγούδι που έχει την περισσότερη ενέργεια, ας πούμε. Δηλαδή μας κουράζει και εμάς περισσότερο, τα δίνουμε όλα για να βγει. Αυτό. Μάλιστα. Ετοιμάζεται κάποια συναυλία τώρα στο κοντινό μέλλον? Αυτό που θα γίνει κατά πάσα πιθανότητα είναι μια περιοδεία αρχές του νέου έτους. Δεν θέλω να πω όνομα ακόμα, συζητιούνται κάποια ονόματα. Τώρα από εκεί και πέρα και εδώ κάτι θα γίνει σίγουρα, δεν ξέρω πότε θα γίνει αυτό. Ελπίζουμε σύντομα. Μάλιστα. Όποιος θέλει να προμηθευτεί το Red Flows, από πού μπορεί να το πάρει? Έχετε κάποιο site, υπάρχει στα καταστήματα? Μπορεί να το πάρει από το ίντερνετ, άμα θέλει φυσική κόπια, δηλαδή το CD. Να το παραγγείλει είτε από την ιστοσελίδα της μπάντας, είτε από την ιστοσελίδα της δισκογραφικής. Μπορεί να το πάρει και ψηφιακά, άμα θέλει, που είναι αυτό τώρα έτσι νέα μόδα, iTunes, Amazon κτλ. Αυτό θα κυκλοφορήσει στις 29 Οκτωβρίου, έτσι ψηφιακό. Γενικώς όποιος θέλει να το βρει μπορεί να το βρει, δεν είναι... Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστώ, Κώστα, που ήσουν σήμερα εδώ στο TV War. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Είναι η Raw Insect, το Red Flows. Μπορείτε να το προμηθευτείτε. Ο Κώστας μόλις σας είπε πώς. Πάμε να δούμε το βίντεο για το Wall of Grit και επιστρέφουμε εδώ στο στούντιό μας. Φύγαμε. Suffer some kind of war, pressure.
This is Joey DeMaio from Manowar, and you're watching